Γεια σας, Βασίλης εδώ και σήμερα είμαστε στο 4ο επεισόδιο του Car Project με το Σιρόκο και έχουμε έρθει, μάγκες μου, στο νέο ψυχικό, στο κατάστημα Καλογερόπουλος, για να ξεκινήσουμε να κάνουμε εσωτερικά κάποιες αλλαγές στο αυτοκίνητο. Να βάλουμε μια οθόνη, να βάλουμε κανένα ωραίο ηχείο, να βάλουμε καμιά κάμερα πίσω, να βάλουμε μια κάμερα μπροστά. Πάμε στο μαγαζί να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, μάγκες, από όσο σας είχα πει από το πρώτο επεισόδιο και λοιπά, οπωσδήποτε πρέπει να αλλάχθεί η οθόνη multimedia που είχε μέσα το αυτοκίνητο, γιατί ήταν ένα έσχος. Αν και εντάξει, για το 2010 που θεωρητικά το αυτοκίνητο ήταν μια πολύ κομπλέ. Έχουμε μαζί μας τον Θάνο. Λοιπόν, Θάνο, τι θα βάλουμε μέσα από οθόνη, ας πούμε. Lenovo, συγκεκριμένη με 8 GB RAM, 8 πύρινες επεξεργαστή. Έχει ασύρματη συνδεσιμότητα Play Android Auto. Να ρωτήσω κάτι. Εγώ έχω Apple κινητό. Μπορώ να συνδέω κανονικά το κινητό μου και μπορώ να συνδέσω κανονικά και Android κινητό. Δεν υπάρχει θέμα σε αυτό. Έχει και το απλό Bluetooth, όπου εκεί έχει τις κλήσεις και τις επαφές επάνω. Με το CarPlay σου βγάζει. Σημαντική ερώτηση που αν χαζεί, εγώ θα μπορώ να συνεχίσω να τα χρησιμοποιώ από το τιμόνι τα πράγματα. Δουλεύουν κανονικά τα χέρια. Δεν χάνει κάτι σε λίγο. GPS, οτιδήποτε. Έχει και δικό της navigation, κάρτες iGo. Το οποίο δεν χρειάζεται ίντερνετ ή τίποτα. οτιδήποτε. Το ανοίγεις και επιλέγεις που να πας. Super. Και μέσω του CarPlay μπορείς να έχεις ό,τι χάρτες έχεις ο κινητός. Από Google Maps, Apple Maps, ό,τι όλα αυτά λειτουργούν κατευθείαν χωρίς να χρειάζεται να κάνεις κάποια παραμετροποίηση. Πάνω θα μπει η κάμερα. Θα μπει μια κάμερα πίσω. Τι γίνεται εδώ με μοίρες, πώς πάει θεωρητικά. Η κάμερα είναι 180 μοίρες, ευρυγόνια, 1080p ανάλυση. Νύχτα πάλι. Ηλεκτρονικά, είναι αρκετά φορτική για την νύχτα. Και με το που μπαίνει όψε να ανοίγει, με το που βγαίνει κλείνει. Θα βάλουμε και καμερούλα, μάγκες, μπροστά. Άχρηστα να είναι μια dashcam, οτιδήποτε. Τώρα εδώ τι θέλω να σε ρωτήσω. Την dashcam μπορώ μέσα της οθόνης απλά να την κάνω preview, να τη βλέπω, ας πούμε. Το ίδιο μέσα να ανοίγει την αυλή ξεκίνηση με την κάμερα. Η κάμερα που βάζουμε συνεργάζεται με την οθόνη. Τι καμερούλα βάζουμε. Είναι πάλι της Lenovo. Super. Καταγραφής. Η συνεργάζεται με την οθόνη για να έχει εικόνα επάνω. Όποτε θες εσύ να το ανοίγεις, όποτε θες να αφήνεις απλά να οπότε κάνω απευθείας live preview. Σωστά. Έχει λειτουργίες άντας που σου βγάζουν πληροφορίες πάνω στη διαδρομή, αν το έχεις ανοιχτό. Ή στην καταγραφή. Φάση χιλιόμετρα εννοείς και τέτοια πράγματα. Μόλις βήσεις σβήνει. Αυτή καταγράφει μόνη της κάτι έχει πάνω. micro SD. Okay. Καταγράφει. Αν θες να δεις την καταγραφή, μπορείς μέσα από την οθόνη. Αυτό θεωρητικά πώς δουλεύει και καλά. Γράφει κάποια συγκεκριμένα τελευταία λεπτά και κάθε φορά σβήνει και πρέπει κάτι να κάνω save εγώ. Αυτή γράφει μόνη της. Γράφει συνεχόμενα. Σου κακόβει ανά μισό λεπτό ή ένα λεπτό, έχει ρύθμιση μέσα που το φτιάχνεις. Για να τα βρίσκεις πιο εύκολα, να μην χαθεί κάποιο αρχείο. Οπότε όλη την ημέρα που είσαι στα μάξι και γράφει, θα έχεις αρχιάκια τα οποία είτε παίρνεις στην SD και τη βάζεις κάπου, σε έναν υπολογιστή ή και την οθόνη μέσα από την. Οπότε αυτή όμως κάποια στιγμή λογικά γεμίζει την κάρη. Ναι, έχει αυτόματη επιλογή να διαγράφει τα παλιότερα. Οπότε π.χ. κουφιά ώρα εγώ κάτι άμα χρειαστώ, το προλαβαίνω, το παίρνω κλπ. Μια ερώτηση. Με την νομοθεσία με αυτό τι παίζει και καλά με την κάμερα την μπροστά. Γιατί έχω ακούσει και καλά κάποιοι να λένε απαγορεύεται, κάποιοι. Επίσημα δεν έχει κάτι. Από εκεί πέρα κάποιοι ασφαλιστές χρησιμοποιούν. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε δικαστήριο, δεν το ξέρω. Λοιπόν, πάμε να δούμε, μάγκες, πώς πάμε μέσα. Αυτό πριν πάνω από τίποτα σας μπορώ να βαλογίσει. Είναι μια οθόνη η οποία δουλεύει μέσω wireless, το Apple CarPlay και το Android Auto. Έχει δύο USB. Έχει επίσης και ένα slot για κάρτα SD και SIM και USB. Για να είναι αυτόνομο, ας πούμε, αν θέλω να έχει ίντερνετ αυτόνομο. Ακριβώς. Και αυτό είναι καλό, δηλαδή αν έχεις απεριόριστο ίντερνετ, να κατεβάσεις εφαρμογές όπως είναι το. Και μετά θα μπορώ να κάνει και μόνο του κλήσεις ή οτιδήποτε. Και το APTV μπορεί να κατεβάσει, να έχεις τηλεόραση κλπ. Κάποια multimedia έχω ακούσει θεωρητικά ότι δεν μπορεί να κατεβάσει Netflix ή οτιδήποτε τέτοια πράγματα και καλά. Όλα είναι κλειδωμένα από αυτά. Είναι αρκετά πιο μεγάλη από την προηγούμενη. Τώρα το ξεκουμπώνουμε για να καβατζώσουμε καλώδια και λοιπά μέσα, έτσι. Και να σου βάλω το μικρόφωνο αν φαίνεται. Έχει μικρόφωνο για τις κλήσεις και λοιπά. Το μικροφωνάκι, να στο βάλω εδώ στην υποδοχή που έχει, βλέπεις. Οκ, σούπερ. Βλέπεις και μετά να μπει το μέσα. Πάμε 1080p. Σούπερ. Αυτή είναι για όποιες είναι μάγκες, καμερούλα. Για να μην και unboxing, bro. Κοίτα. Βάζουμε την κάμερα πίσω, μάγκες μου, τώρα. Για την όπισθεν, για να δουλεύουν τα πράγματα. Όλα περίπου.
Ποστάρι, δείχνει. Πολύ λίγο, ναι. Ίσα ίσα στις κόκκινες γραμμές το βλέπω. Βλέπω και την πινακίδα. Μπορώ να αλλάξω λογικά και όνομα στο Bluetooth, ξέρω εγώ. Να πας εδώ και ρυθμίσεις. Πάω. Λοιπόν, Θάνο, πες μου λιγάκι σε παρακαλώ τι έχουμε εδώ από ηχεία, αλλά πριν μας πει ο Θάνος να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Focal Magies που μας έστειλε εδώ πέρα του Μπάνα ηχεία που θα μας πει ο Θάνος περισσότερες πληροφορίες για το τι είναι και να ενημερώσουμε ότι είναι μάγκες αποκλειστικά για Vag Group, για γκολφάκια, για σιρόκο. Θα μας πει ο Θάνος περισσότερες πληροφορίες. Λοιπόν, αυτά τα ηχεία της Focal, τα οποία είναι από τη σειρά Focal Insight, που είναι ειδικά διαμορφωμένα για το εκάστοτε μοντέλο, ήδη στον κωδικό γράφει Volkswagen. Okay. Είναι 16 μισάρια. Αυτά είναι τα μπροστά, είναι διαιρούμενα, πάνω τα βιδεράκια κάτω τα γορφεράκια. Έχουν πάνω τις βάσεις όπως βλέπεις, χρειάζεται τίποτα έξτρα. Okay. Α, οπότε ψηλό plug and play δηλαδή θα γίνει η φάση. Και αυτά είναι τα πίσω τα αμαξονικά, τα οποία πάλι με τη βασούλα τους έτοιμα να μπουν στο αμάξι. Αυτό χρειάζεται κάποιον ενισχυτή ή κάτι οτιδήποτε για να. Παίζουν κανονικά και με την οθόνη. Αν βάλεις ενισχυτή, κερδίζεις και σε ένταση και σε ποιότητα, πας και κάτι παραπάνω. Αλλά δεν είναι κάτι αναγκαστικό που χρειάζεται κάποιο να Όχι, κάνει. θα σε καλύψουν αρκετά σε σχέση με τα ρωσικά, έχουν μεγάλη διαφορά. Ποιότητα Focal, αρκετά καλή ποιότητα. Ένταση, μπάσο κλπ. Θα είναι σίγουρα διαφορετικό. Από τα ρωσικά θα είναι πολύ καλύτερα, ναι, καλή διαφορά. Αυτά είναι τα πίσω, Είναι τα πίσω. Βαρύ πράγμα. Ω, μπρο. Είναι μεγάλο και είναι βαρύ πράγμα. Τα δίνω στο Χάνο, παιδιά, να ξεκινήσουμε γιατί είμαι επικίνδυνος εγώ. Έχουν βάλει και στο κολλάκι, παιδιά, το οποίο είναι και μεταλλικό φάση. Το οποίο είναι μόνο για συγκεκριμένη σειρά. Έτσι, αν πάρεις τα απλά Focal δεν έχουν μέσα τίποτα τέτοιο. Α, οκ, μόνο τα inside συγκεκριμένη σειρά. Και πιο ακριβές σειρές μετά. Σε ευχαριστώ. Και δυνατό. Τρελό ότι για να βγει αυτό το πράγμα, αυτή την πόρτα, πρέπει να βγει αυτό. Είναι απλό και καλά, δεν εντάξει, απλά στη φάση άλλαξε ησυχία, αλλά είναι την διαδικασία. Καλό. Κουμπούνουν, ναι πράγματα, κουμπούνουν. Νιώτα το τιμόνι του. Ξεκουμπώνουμε μάγκες αυτή τη στιγμή τα πίσω κομμάτια για να μπουν τα πίσω ηχεία. Έχουμε πιστό, δεν γίνεται και πίσω ηχεία προφανώς. Είμαστε πολύ όμορφα. Αυτή τη στιγμή είμαστε έτοιμοι να ταράξουμε όλες τις γειτονιές. Δεν θα αφήσουμε γειτονιά και η γειτονιά απέραχτη. Ξέρεις. Έχουμε σε ένα υλικό περίεργο. Ανακυκλωμένα. Πάλι. Βρήκαμε και 10 λεπτά. Λοιπόν, εδώ παιδιά, ο προηγούμενος μάγκες στον τύπο που είχε πάει να αλλάξει τον γρίλο ήταν από τους μάθορες τους καλούς και όπως βλέπετε έχουν σπάσει. Θα πρέπει να ήταν έτσι τα πράγματα και δείτε πως είναι. Δηλαδή, αυτό έχει σπάσει, ρε φίλε, έχει διαλύσει. Να, αυτό είναι ίσιο. Λοιπόν, μάγκες αυτή τη στιγμή τρυπάει με τα πριτσίνια για να καταφέρουν να βγουνε. Γιατί τα πριτσίνια δεν είναι σαν βίλα, δεν μπαίνει, βγαίνει. Δηλαδή, μία που μπαίνει και μία που δεν ξαναβγαίνει άμα δεν σπάσει. Τα παλιά μας είναι αυτά. Ναι. Μπουπ και μάγκες. Όλα τα κλειψάκια εδώ πέρα που είχε σπάσει ο μπαμπουίνος που το είχε ξυλώσει την προηγούμενη φορά, τα αντικαταστήσαμε όλα. Γιατί ήταν βανδαλισμένα κυριολεκτικά. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι για να κουμπώσουμε, να ακούσουμε ρε παιδί μου πώς πάνε τα πράγματα. Και παιδιά, ήρθε η ώρα να κουμπώσουμε το όμορφο αυτό πλαίσιο όπως έχετε καταλάβει. Γιατί η οθόνη πλέον έχει μπει. Έχει μπει, βλέπετε εδώ πέρα τον Capo Plaza. Είναι ακριβώς το ίδιο μέγεθος. Είναι χωρίς το πλαίσιο. Είναι για να καλύψει τα κενά γύρω-γύρω. Αυτή είναι όλο οθόνη. Με την οθόνη έχω εντυπωσιαστεί πολύ. Μην μου πεις μεθαύριο θα λείπουν όλα, γι' αυτό το λέω. Ωραία, έχουμε αποδεικτικό στοιχείο αυτή τη στιγμή, παιδιά, ότι όλα τα κλειψάκια υπάρχουν. Θα δούμε στο επόμενο επεισόδιο, εάν υπάρχουν. Θα γράψετε κάτω στα comments εσείς τι έγινε με τα κλειψάκια. Λοιπόν, μάγκες, ήρθε η ώρα. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Λοιπόν, η οθονούλα, ξέρετε, μάγκες, βασικά δεν είναι οθονούλα, είναι ολόκληρο tablet τέλος πάντων. Λοιπόν, είναι η Lenovo SSW 990 μάγκες μου. Έχει πάρα πολλά πραγματάκια. Αλήθεια σας λέω. Γενικά την οθόνη τώρα που τη βάλαμε και ακόμα τώρα μας δίνει ο Θάνος, γενικά έχει πάρα πολλά πράγματα, παιδιά. Όπως είπαμε πριν, έχει GPS, έχει να κατεβάσεις ό,τι εφαρμογή γουστάρει. Μπορείτε να το συνδέσεις προφανώς και με Android και με iOS κινητό και να είναι full συμβατό στα πάντα. Τώρα κατεβάζουμε πραγματάκια κλπ. Βάλαμε επίσης, μάγκες, και την καμερούλα αυτήν. Είναι αυτή εδώ πέρα μπροστά. Τελικά το καταφέραμε. Δεν είχαμε προβληματάκι που υπάρχει αυτή η κακουχία. Οπότε ναι. Λοιπόν,
μάγκες μου, και αυτό ήταν το επεισόδιο 4 στη σειρά με το Car Project μαζί με το Sirocco. Αλλάξαμε ηχεία, βάλαμε οθόνη, βάλαμε καμερούλα μπροστά, βάλαμε καμερούλα πίσω. Ελπίζω να σας άρεσε. Θέλω, παιδιά, να σπάσετε όλοι το κουμπί με τα like σε αυτή τη σειρά, παιδιά, γιατί χρειαζόμαστε το support από εσάς. Σπάστε το κουμπί με το subscribe και τα λέμε στο 5ο επεισόδιο του Car Project.